Και αυτό low budget. Για να σου δώσουν τα μπατόν όθηση πρέπει να βρίσκουν το έδαφος υπογωνία, περίπου στο 70 μοίρες. Από εκεί είναι προς τα πίσω. Να έχουν κατεύθυνση προς τα πίσω. Αυτό θα το δείξουμε, θα τραβήξουμε ένα πλάνο που θα φαίνεται αυτό. Οκ, εντάξει, ναι, οκ. Πέσει, γράφει. Κυρία. Πρέπει να εξασκηθείς αρκετά για να πετύχεις τη σωστή τους χρήση. Ώστε να μην είναι κάτι που απλά κουβαλάς μαζί σου στην πεζοπορία.